15 ήταν 6 και έγινε 7. Το παραπονό με πήρε και κλάψα πικρά. Έκλαψα για τη ζωή μου και για το γραφτό. Ομορφάντρα μου, δεν πειράζει, θα σου βάλω και σως για να γλιστράει. Κανείς δεν μένει στα λιγότερα όταν μπορεί να έχει περισσότερα. Άνοιξε πέτρα να κλειστώ. Ήλιος να μη με βλέπει. Καλά ρε.